Και εκεί που κάθεσαι αμέριμνος και προσεύχεσαι στην εκκλησία ή πίνεις τον καφέ σου στην καφετέρια ή είσαι στο ξενοδοχείο αραχτός, έρχεται κάποιος έτσι απλά και σε ανατινάζει. Γιατί δεν του αρέσει το χρώμα σου, δεν του αρέσει αυτός που είσαι, δεν του αρέσει αυτό που πιστεύεις και θεωρεί καλό να πετάξει μια βόμβα και να σε στείλει στον άλλο κόσμο. Γιατί απλά μπορεί. Και το ερώτημα είναι απλό. Εμείς γιατί επιτρέπουμε σε όλους αυτούς να μπορούν να σε στείλουν στον άλλο κόσμο τόσο απλά? Κυρίες και κύριοι, καλώς ορίσατε και αυτή τη φορά στην παρέα μας. Αρχή της Μεγάλης Εβδομάδας. Πάσχα για τους Ρωμακαθολικούς ήταν χθες, όπως για μας Κυριακή των Βαΐων. Και στην περιοχή μας, στη Σρι Λάγκα, στη Νότιο Ασία, τα πράγματα δεν ήταν γιορτινά χθες, αλλά πολύ δυσάρεστα. Αλλεπάλληλα τρομοκρατικά χτυπήματα σε ρωμακαθολικούς ναούς, αλλά και σε κεντρικά ξενοδοχεία στην πρωτεύουσα Κολόμπο της Σρι Λάγκας, μάτωσαν την χριστιανική αυτή γιορτή και ουσιαστικά μαύρωσαν το πρόσωπο της Σρι Λάγκας σε όλο τον κόσμο. Αφού παραπάνω από 250 άτομα χάσαν τη ζωή τους και περισσότεροι από 500 άνθρωποι είναι τραυματισμένοι και ορισμένοι χαροπαλεύουν στα νοσοκομεία. Η βία μπορεί να φαίνεται η εύκολη λύση, αλλά δεν είναι η ενδεδειγμένη, διότι η βία προκαλεί βία. Και όταν κάποιος δεν δέχεται τη διαφορετικότητα του ανθρώπου, ότι εγώ μπορεί να είμαι κάποια άλλη θρησκεία από σένα, κάποιο άλλο χρώμα από εσένα και δεν μπορεί να καταλάβει ότι όλοι μπορούμε να ζήσουμε ειρηνικά σε αυτόν τον πλανήτη, τότε δημιουργούνται αυτά τα προβλήματα και αυτή η δυστυχία, που αυτή η δυστυχία δεν φαίνει σε κανέναν χαρά. Αμφιβάλλω αν και αυτοί οι ίδιοι άνθρωποι χαίρονται που βλέπουν ότι κάναν τις καταστροφές, αφού ξέρουν ότι τίποτα δεν πρόκειται να αλλάξει, αλλά μόνο τη δυστυχία μπορούν να φέρουν. Αυτό ίσως που επιδιώκουν είναι ο φόβος, διότι με τέτοιου είδους χτυπήματα πιστεύουν ότι ο κόσμος θα φοβηθεί. Και αυτό είναι ένα πολύ σημαντικό γεγονός, ότι δεν πρέπει να φοβούμαστε σε τέτοιου είδους γεγονότα. Δεν θα μακρηγορήσω άλλο, απλά θα βάλω ένα απόσπασμα από την εκπομπή Ελλάδα ώρα 7 από το ελληνικό τηλεοπτικό σταθμό Open Beyond, όπου σήμερα είχαν την ευγενική καλοσύνη να με φιλοξενήσουν και να κουβεντιάσουμε περισσότερο για αυτό το θέμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα μας επιτρέψετε, κυρίες και κύριοι, είναι και Μεγάλη Εβδομάδα, να ξεκινήσουμε από τη μεγάλη τραγωδία και να καλημερίσουμε σε αυτό το σημείο ένα σεβάσμιο άνθρωπο, τον Μητροπολίτη Σιγκαπούρης και Νότιας Ασίας, τον κύριο Κωνσταντίνο Τσίλη. Σεβασμιότατε, καλή σας ημέρα. Καλημέρα σας. Μέρα καλή και ευλογημένη και καλή Μεγάλη Εβδομάδα για όλους μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που σήμερα το πρωί έτσι δεχτήκατε να είστε μαζί μας και να μας δώσετε τη δικιά σας ματιά σε αυτή τη μεγάλη τραγωδία, Κυριακή του Πάσχα χθες για τους Καθολικούς, και ματοκυλίστηκε εκεί κάτω στα μέρη σας. Η χαρά και η τιμή είναι δική μου για την συμμετοχή μου στην εκπομπή σας. Δυστυχώς τα νέα μας δεν είναι ευχάριστα. Ξέρετε, ο φανατισμός στις μέρες μας κερδίζει έδαφος και δεν πρέπει να είμαστε περήφανοι σε οποιοδήποτε μέρος του κόσμου και αν ζούμε. Η κατάσταση όμως στη Σρι Λάγκα εδώ και πολλά χρόνια είναι έκρηθμη και αν δεν ζεις στην περιοχή είναι δύσκολο να το καταλάβεις. Δεν έχουμε να κάνουμε μόνο με την απάντηση κάποιων Ισλαμιστών προς τους χριστιανούς. Έχουμε να κάνουμε με τη διαμάχη ετών μεταξύ των ίδιων των κατοίκων της Σρι Λάγκας. Είναι δύο μεγάλες ομάδες, δύο μεγάλες φυλές. Είναι οι Σιχαλέζε και οι Ταμίλ. Οι περισσότεροι από την πρώτη ομάδα είναι βουδιστές, οι δεύτεροι είναι περισσότεροι Ινδουιστές. Αλλά και οι χριστιανοί, οι οποίοι είναι ντόπιοι στη Σρι Λάγκα, είναι από τις δύο αυτές φυλές. Μέχρι το 2009 είχαν εμφύλιο, για πολλά χρόνια είχαν εμφύλιο. Καταλαβαίνετε ότι μια γενιά ανθρώπων μεγάλωσε με μίσος και με φθόνο. Ακόμα και τώρα, από τα τελευταία 10 χρόνια, λέμε ότι δεν υπάρχει ο εμφύλιος, όμως τα προβλήματα δεν εκλείπουν. Και γι' αυτό το λόγο κάθε χρόνο έχουμε
τέτοιου είδους προβλήματα. Φέτος η κατάσταση ξέφυγε από κάθε άλλο κίνδυνο, γιατί δεν ήταν. Άρα λέτε ότι είναι εσωτερικό θέμα αυτό, σεβασμιότατα, είναι εσωτερικό θέμα αυτό. Δεν είναι, ας πούμε, Ισλαμικό κράτος κτλ. Όχι. Έχει να κάνει ουσιαστικά με τις προσωπικές διαμάχες που δεν ξέρουμε, και αυτό φοβούνται πλέον, αν υπάρχουν εξωτερικοί πλέον παράγοντες που πυροδοτούν και δίνουν, γιατί χρειάζονται χρήματα για να γίνουν όλες αυτές οι εκρήξεις. Χρειάζεται υλικό. Οπότε κάποιοι πρέπει να σε βοηθούν. Οπότε πλέον οι προσπάθειες και οι έρευνες πηγαίνουν στο τι διασυνδέσεις για να γίνει τέτοιο κακό. Γιατί οι βομβιστικές επιθέσεις δεν ήταν μόνο σε εκκλησίες, ήταν και σε κεντρικά ξενοδοχεία στην πρωτεύουσα, στο Κολόμπο. Καταλαβαίνετε ότι είχαν σκοπό να πλήξουν τον τουρισμό, την αξιοπρέπεια και το κύρος μιας χώρας. Διότι φύγαν πάρα πολλοί τουρίστες και από τη Σιγκαπούρη, άνθρωποι οι οποίοι ήταν γνωστοί, είχαν πάει για διακοπές, επειδή ήταν οι διακοπές του Πάσχα με το καθολικό ημερολόγιο, και στη Σρι Λάγκα, και μάθαμε τα δυσάρεστα νέα. Καταλαβαίνετε ότι η κατάσταση δεν είναι εύκολη, και γι' αυτό το λόγο ήταν και για μας παρηγοριά που αμέσως ο Οικουμενικός Πατριάρχης έβγαλε την ανακοίνωση, την οποία χτες το βράδυ μετέφερα στον Ρωμακαθολικό Επίσκοπο στη Σρι Λάγκα, που επικοινώνησα μαζί του, όπου καταδικάζουμε κάθε πράξη βίας, αλλά όμως δίνουμε και τη συμπάθειά μας στα θύματα, τα οποία κάθε μέρα μεγαλώνουν. Ορθόδοξους έχουμε εκεί? Δεν έχουμε οργανωμένη κοινότητα, επειδή ήταν ιδιόμορφο το καθεστώς. Έχουμε όμως από εργαζόμενους οι οποίοι ήταν στην Ελλάδα και στην Κύπρο κάποιες μεμονωμένες περιπτώσεις. Αυτές όσοι είναι στη Σρι Λάγκα είναι καλά. Αλλά όμως δεν έχουμε οργανωμένη κοινότητα στη Σρι Λάγκα λόγω του περίεργου του μέρους. Τώρα, πώς το οργανώνετε το Πάσχα, πώς θα το γιορτάσετε φέτος? Βέβαια θα είναι ματωμένο, είναι πολύ βαρύ το κλίμα εκεί. Αλλά τι σκέφτεστε εσείς να κάνετε? Είναι ένας λόγος παραπάνω για να μπορέσουμε να γιορτάσουμε. Ξέρετε, ο σεβασμός στη διαφορετικότητα πρέπει να είναι η ασπίδα μας και θα πρέπει να είναι η ταυτότητά μας. Το ότι μπορούμε να συνυπάρχουμε όλοι είναι δεδομένο, και αυτό θα πρέπει να το διδάξουμε σε όλους. Γι' αυτό θα κάνουμε πραγματικά τις ακολουθίες μας σε όλα τα μέρη στη Μητρόπολή μας, από το Αφγανιστάν μέχρι την Παπούα και από τη Μαλαισία μέχρι την Ινδονησία. Και θα γιορτάσουμε και το Πάσχα όπως κάθε χρόνο. Ο φόβος είναι το μεγαλύτερο λάθος. Αν επιτρέψεις τον φόβο να σε κυριεύσει, τα έχεις χάσει όλα. Θα σας πω ένα ακόμα παράδειγμα. Πέρυσι είχαμε από έναν ημάμι από τη Σρι Λάγκα, είχε έρθει στη Σιγκαπούρη, είχε προσευχηθεί σε τέμενος εδώ στη Σιγκαπούρη και είχε αναρτήσει στο διαδίκτυο μια προσευχή και μια ομιλία που ήταν καθαρά ρατσιστική. Η κυβέρνηση της Σιγκαπούρης τον συνέλαβε και τον απέλασε μέσα σε 3 μέρες. Και φυσικά υπήρχε ο φόβος για όλες τις χριστιανικές εκκλησίες μην υπάρχουν αντίπεινα για αυτό το λόγο. Γι' αυτό το λόγο μας είχε ζητηθεί πέρυσι να μην κάνουμε περιφορές, να μην κάνουμε λιτανίες. Δεν πρέπει να μένουμε στο φόβο. Θα πρέπει πραγματικά να συνεχίσουμε και να διδάξουμε σε αυτούς τους ανθρώπους ότι με την βία, η βία προκαλεί μόνο βία. Με την αγάπη μπορείς να διορθώσεις τα πράγματα. Σεβασμιότατε, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλό κουράγιο σας ευχόμαστε και καλή δύναμη. Πολλούς χαιρετισμούς. Καλή Ανάσταση, να έχουμε μια υγεία και μόνο καλές ειδήσεις. Να είστε καλά. Να είστε όλοι καλά και ευλογημένοι. Πολλούς χαιρετισμούς. Αυτή ήταν η συζήτηση που είχα σήμερα το πρωί στον τηλεοπτικό σταθμό στην Ελλάδα, Open Beyond, και τους ευχαριστώ για την όμορφη φιλοξενία. Να επαναλάβουμε ότι το ζητούμενο για αυτούς τους ανθρώπους είναι ο φόβος, και εμείς θα πρέπει να τους δείξουμε με τις πράξεις μας ότι δεν μπορούμε να φοβηθούμε. Το ότι πιστεύουμε διαφορετικά πράγματα, το ότι όλοι οι άνθρωποι δεν μπορούμε να είμαστε το ίδιο, αυτό δεν σημαίνει ότι ο ένας πρέπει να σκοτώνει, να καταστρέφει τον άλλον. Μπορούμε όλοι να συνυπάρχουμε και να σεβόμαστε ο ένας τον άλλον. Διότι αυτός ο κόσμος είναι μεν πολύ μικρός, αλλά χωράει πάρα πολύ αγάπη και δεν χωράει καθόλου μίσος. Αυτές τις μέρες θα πρέπει να το σκεφτούμε διπλά και τριπλά, γιατί όταν έρχονται μεγάλες εκκλησιαστικές γιορτές είναι μια αφορμή για όλους μας να βάλουμε λίγο παραπάνω συναίσθημα στη ζωή μας και λιγότερο λογική. Ή αν θέλουμε τη λογική, να την χρησιμοποιήσουμε με σοφία και σύνεση και όχι προβάλλοντας το μίσος και τη μυσαλλοδοξία. Να είστε όλοι καλά και πάνω απ' όλα χωρίς φόβο και ζωντανοί. Η Παναγία Ντάμα.